Με δέος και συγκίνηση πλημμύρισαν οι καρδιές των προσκυνητών στο εκκλησάκι της Αγίας Παρασκευής στο καλοχώρι της Λάρισσας στα Τέμπη. Καθώς μέσα σε διάστημα μόλις 4 μηνών, πιστοί διατείνονται ότι είδαν πάλι τη μορφή της Αγίας, που θεωρείται προστάτητα των ματιών, να αποτυπώνεται στην πόρτα του ναού. Όλα έγιναν νωρίς το βράδυ της Κυριακής, όταν ένα ζευγάρι από την Καρδίτσα επισκέφθηκε το εκκλησάκι για να ανάψει ένα κερί στην εικόνα της Αγίας Παρασκευής, καθώς ο άντρας θα έκανε επέμβαση στα μάτια και ήθελε την ευλογία της. Εξάλλου, το ανδρόγυνο είχε μάθει ότι τον Αύγουστο είχε εμφανιστεί η μορφή της Αγίας και θεώρησε ότι θα τους βοηθούσε μια επίσκεψη, ίσως και ένα τάμα στη χάρη της. Σύμφωνα με όσα είπαν αργότερα, άναψαν κερί έξω από το εκκλησάκι, καθώς ήταν κλειδωμένο, και προσευχήθηκαν, αλλά όταν ετοιμάστηκαν να φύγουν, είδαν κάτι που στην αρχή νόμιζαν ότι ήταν σκιά από κάποιον. Όμως όταν έστρεψαν το βλέμμα τους τριγύρω, είδαν με έκπληξη ότι δεν υπήρχε κανείς και πως η σκιά ήταν τεράστια και σχημάτιζε τη μορφή της Αγίας Παρασκευής στην εξώπορτα του ναού. Το ζευγάρι κατάλαβε ότι η μορφή επανεμφανίστηκε και όπως ήταν αναμενόμενο, τα νέα μαθεύτηκαν σε λίγα λεπτά στο χωριό του Δήμου Τεμπών και οι ντόπιοι έσπευσαν στο εκκλησάκι για να δουν ακόμη μια φορά τη μορφή της Αγίας. Ακόμη και οι πιο δύσπιστοι δεν μπορούν να εξηγήσουν τι είναι αυτή η μυστηριώδη μορφή. Ένας από τους κατοίκους του χωριού έτρεξε από τους πρώτους στο μικρό ναό που βρίσκεται σε απόσταση 17 χιλιόμετρων από τη Λάρισα. Όπως είπε, η μορφή ήταν εντονότερη σε σχέση με την προηγούμενη φορά και εξήγησε ότι κάποιοι ανοιγόκλεισαν αρκετές φορές την πόρτα, αλλά η σκιά εξακολουθούσε να παραμένει στο τζάμι της. Ένας άλλος είπε πως άναψαν τα φώτα ενός αυτοκινήτου για να φωτίσουν την εξώπορτα, αλλά και πάλι η μορφή ήταν εκεί και ολοκάθαρη. Στις αρχές Αυγούστου, στο συγκεκριμένο εκκλησάκι, είχε προκληθεί το αδιαχώρητο, καθώς η μορφή της Αγίας Παρασκευής που είχε εμφανιστεί στο τζάμι της εξώπορτας εξακολουθούσε να παραμένει για αρκετά 24 ώρα. Η κίνηση τότε θύμιζε για πολλές ημέρες δημοφιλές τουριστικό θέρετρο, καθώς με το πρώτο φως του ηλίου και καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας κατέφθαναν αυτοκίνητα με πιστούς από όλη τη Θεσσαλία, αλλά και από κάθε σημείο της Ελλάδας, οι οποίοι ήθελαν να δουν τα ίδια τους στα μάτια το θαύμα και να προσκυνήσουν στη χάρη της Αγίας. Μάλιστα, είχαν τελέσει αγρυπνίες προς τιμήν της Αγίας Παρασκευής. Τότε είχε ενημερωθεί η Μητρόπολη, η οποία είπε να παρακολουθούμε το φαινόμενο για να δούμε τι θέλει να μας δείξει η Αγία.